Παράσταση διαμαρτυρία έξω από το Νομαρχιακό Μέγαρο Λάρισα πραγματοποίησαν το πρωί μαθητέ και γονεί του 10ου Γυμνασίου τη πόλη, οι οποίοι κρούν τον κόδωνα του κινδύνου στι αρμόδιε αρχέ, καθώ όπω λένε, το γιαπί του γυμναστηρίου, που παραμένει ημιτελέ, αποτελεί σοβαρή πηγή κινδύνου, διεκδικώντα την άμεση συνέχιση των εργασιών για την αποπεράτωσή του, προκειμένου να δοθεί για χρήση στου μαθητέ. Την ίδια ώρα ζητούν την ανακατασκευή ή την επέκταση τη αυλή του σχολείου με απαλωτρίωση μέρου γειτονικού οικοπαίδου. Θέλουμε να συνεχιστεί το έργο, έχει μείνει στη μέση, έχει πολύ καιρό που δεν γίνονται εργασίες. Επίσης, μας είπαν ότι δεν υπάρχουν λεφτά και τουλάχιστον αν δεν γίνεται να συνεχιστεί το έργο, να το κλείσουν, να το περιφράξουν, γιατί υπάρχει κίνδυνος για διάφορα ατυχήματα. Να γίνει το γυμναστήριο να τελειώσει, να διαμορφωθεί η αυλή, να επεκταθεί ο χώρος όταν βρέχει, υπάρχουν λακκούβες στην αυλή, να μην πατάμε στα νερά. Γονείς και μαθητές ανησυχούν ιδιαίτερα για το μέλλον του έργου εξαιτίας των επικείμενων αλλαγών αρμοδιοτήτων και των νέων περικοπών που φέρνουν τόσο Καλλικράτης όσο και το μνημόνιο. Από την πλευρά της Νομαρχιακής Αρχής πάντως, η αρμόδια αντινομάρχης Λάρισας κυρία Ρένα Καρλαριώτου υποστήριξε σε δηλώσεις πως από την αρχή του επόμενου έτους με τη νέα αιρετή περιφέρεια θα επιχειρηθεί η αποκατάσταση του προβλήματος. Λόγω και της μετάβασης στη νέα πλέον κατάσταση με τον Καλλικράτη στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, εμείς δεσμευόμαστε ότι θα δώσουμε τον αγώνα μας έτσι ώστε να εξεδερθούν τα χρήματα για να μπορέσει να τελειώσει το 10ο γυμναστήριο του 10ου Γυμνασίου Λάρισας.